Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο SV Collector. Είμαι ο Χρήστος Πουλόγλου και σήμερα σας έχω κάτι μοναδικό. Πρωτού όμως μπούμε στο βίντεο, κάντε like, subscribe και επισκεφτείτε το website μας svcollector.com για περισσότερες συλλογές και νομίσματα. Σήμερα λοιπόν σας έχω κάτι μοναδικό, κάτι ανεπανάληπτο, το Holy Grail των μοντέρνων νομισμάτων. Νομισμάτων που έβγαλε το Royal Mint. Λοιπόν, το 2019, όπως πάρα πολύ γνωρίζετε, το Αγγλικό Νομισματοκοπείο έβγαλε για πρώτη φορά, κυκλοφόρησε τη σειρά Great Engravers, 2 ογκές χρυσό νόμισμα Una and the Lion. Όπως βλέπετε εδώ και στο βίντεο, το νόμισμα αυτό ήρθε με κουτί και πιστοποιητικό, ενώ όπως θα μας δείξει και ο φίλος μας ο Παύλος μετά, κάποια πλάνα, το νόμισμα που έχουμε εδώ είναι πιστοποιημένο και είναι του 2019 με ονομαστική αξία 200 pounds. Είναι το χρυσό νόμισμα των 2 ογκιών, κόπηκε το 2019 από το Αγγλικό Νομισματοκοπείο και είναι εμπνευσμένο από τον William Wyon, το γνωστό χαράκτη του Royal Mint. Το σχέδιο αυτό εμπνεύστηκε από το χρυσό πεντόλιρο του 1839 Una and the Lion, η Βικτόρια δηλαδή σε ένα λιοντάρι. Αυτό το πεντόλιρο άφησε πραγματικά εποχή και εκείνη την περίοδο μάλιστα, παρόλο που βγήκε το 1839, το Αγγλικό Νομισματοκοπείο για τους ευγενείς και τους VIP εισαγωγικά της εποχής το έκοβε μέχρι το 1880. Δηλαδή, αν κάποιο είχε τα χρήματα εκείνη την εποχή, επειδή ήταν πάρα πολύ υπερζήτητο αυτό το σχέδιο και το πεντόλιρο αυτό, πήγαινε στο Αγγλικό Νομισματοκοπείο και μέχρι το 1880 μπορούσε να το αγοράσει. Παρόλο που έγραφε 1839. Είναι, ακόμα και σήμερα είναι πάρα πολύ θρυλικό αυτό το σχέδιο. Χρησιμοποιείται παντού, πάρα πολλοί έμποροι παίρνουν τη φωτογραφία του, το βάλουν σαν λόγο. Γενικά, αν θες να πεις για ένα νόμισμα σταθμός που είναι από το Αγγλικό Νομισματοκοπείο, σίγουρα το χρυσό πεντόλιρο του 1839 με τη Βικτόρια και το Λιοντάρι, Una and the Lion δηλαδή όπως λέγεται, είναι αυτό. Είναι ένα νόμισμα σταθμός. Έτσι λοιπόν το 2019 το Αγγλικό Νομισματοκοπείο για πρώτη φορά έκοψε ένα χρυσό νόμισμα των 2 ογκιών με ονομαστική αξία 200 pounds. Η ποσότητα κοπής ήταν 209 νομίσματα και η τιμή του ήταν 4.650 λίρες. Εγώ θυμάμαι τότε ήμουνα στο παλιό μαγαζί, στην Αναγνωστοπούλου και είχα πάρει και εγώ, αν θυμάμαι καλά, 2 νομίσματα από Αγγλία και μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση ότι μέσα σε μια εβδομάδα, αφού το είχαμε ολοκληρώσει τις παραγγελίες μας και είχαμε αγοράσει και μάλιστα είχα πουλήσει κιόλας το ένα νόμισμα από τα 2, η τιμή του τριπλασιάστηκε. Δηλαδή, σε διάστημα μιας εβδομάδας, ένα νόμισμα το οποίο έκανε ας πούμε 5.500 ευρώ, είχε φτάσει να πουλιέται 14 με 15.000 ευρώ. Κάτι το οποίο μας προξένησε εντύπωση, γιατί δεν ήμασταν συνηθισμένοι στα μοντέρνα νομίσματα να αποκτούν τόσο μεγάλη υπεραξία σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Γενικά τα μοντέρνα νομίσματα είναι μια πολύ καλή επένδυση. Τα νομίσματα δηλαδή που βγάζει το Αγγλικό Νομισματοκοπείο, τα επαιτειακά, αλλά μέχρι τότε το Αγγλικό Νομισματοκοπείο δεν έβγαζε σειρές όπως αυτές. Ήταν μάλιστα ένα εγχείρημα το οποίο δοκίμασε για πρώτη φορά. Ήταν η πρώτη φορά που έβγαλε το Αγγλικό Νομισματοκοπείο νόμισμα των 2 ογκιών. Δηλαδή, όταν λέμε 2 ογκές, καθαρός χρυσός, εννοούμε 62,2 γραμμάρια. Και ξεκίνησε με τη σειρά Great Engravers. Δηλαδή, ο διάσημος χαράκτης William Wyon, ο οποίος έβγαλε πάρα πολλά, έκανε μυθικές χαράξεις νομισμάτων, σχεδιασμούς δηλαδή. Έτσι λοιπόν πήραν την ιδέα από τις γνήσιες μήτρες του χρυσού πεντόλιρου του 1839, φτιάξανε αυτό το αριστούργημα. Αυτό το αριστούργημα λοιπόν, αφού σας είπα ότι τριπλασίασε την τιμή του σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, υπήρχε μια σταθερότητα στην τιμή, για να το πάμε σε θέμα τιμής. Δηλαδή, για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, για ένα με 2 χρόνια, η τιμή του είχε κολλήσει στις 20 με 18.000. Μπορούσες εύκολα να το βρεις. Όμως, αυτό που μας έκανε τρομερή εντύπωση ήταν μια δημοπρασία που έγινε κοντά στο COVID, το οποίο εκτόξευσε την τιμή του και μέχρι σήμερα πουλιέται 95.000 ευρώ. Μιλάμε για μια τρέλα. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στο σήμερα στις 95.000 ευρώ. Είναι κάτι τρομακτικό αν το σκεφτείτε για ένα μοντέρνο νόμισμα, το οποίο κόπηκε το 2019 και υπάρχουν νομίσματα, δηλαδή κόπηκαν 209 νομίσματα. Δεν είναι ότι βγήκανε 50 ή 80 ας πούμε, αλλά είναι τόσο πανέμορφο το σχέδιο και ήταν σταθμός πραγματικά
για την εξέλιξη των μοντέρνων νομισμάτων. Από τότε δηλαδή να φανταστείτε, το αγγλικό νομισματοκοπείο βγάζει συνέχεια νομίσματα των δύο ουγγιών και έχουν ακολουθήσει και άλλες σειρές του Great Engravers. Το πρώτο όμως σχέδιο ήταν φανταστικό. Μετέπειτα ήρθαν οι τρεις χάριτες που το περιμέναμε πώς και πώς, αλλά δεν είχε το ίδιο hype, δεν είχε δηλαδή την ίδια εξέλιξη που είχε το πρώτο νόμισμα της σειράς, που είναι η Una and the Lion. Και μάλιστα είναι και πολύ λίγα νομίσματα πιστοποιημένα 70. Δηλαδή, το αγγλικό νομισματοκοπείο το έβγαλε σε αυτό το κουτί, έτσι όπως βλέπετε εδώ, σε αυτό το άσπρο χαρακτηριστικό κουτάκι. Αν θέλετε εδώ να το ανοίξουμε λίγο για να το δούμε. Εδώ είναι το πιστοποιητικό του, το χαρτί του που εξηγεί το εξωτερικό πιστοποιητικό, το οποίο είναι booklet και εξηγεί δηλαδή κάποια πράγματα για αυτό το νόμισμα. Και εδώ το ξύλινο κουτάκι, το οποίο είναι με πιστοποιητικό και μάλιστα έχει και τον αριθμό 100. Φανταστικό. Έχει δηλαδή έναν αριθμό το οποίο δεν το βρίσκεις εύκολα. Το νούμερο 100. Έτσι λοιπόν έβγαινε το νόμισμα. Ήταν εδώ πέρα με την κάψουλά του και προφανώς εμείς το έχουμε πιστοποιημένο γιατί η πιστοποίηση αυξάνει την τιμή του. Αυτή η τιμή που λέμε 95.000 ευρώ ισχύει για νόμισμα το οποίο είναι πιστοποιημένο από την NGC ή την PCGS και έχει το βαθμό 70. Δηλαδή έχει τον καλύτερο γνωστό βαθμό, με άριστα το 70 δηλαδή, ποιοτικά έχει το 70. Αυτό δηλαδή θέλουν οι περισσότεροι συλλέκτες. Τώρα θα μου πεις, Χρήστο, πώς γίνεται η τιμή του να αυξήθηκε τόσο πολύ. Αυτό έχει μια εξήγηση, γιατί κυρίως οι Ιάπωνες συλλέκτες και η αγορά της Ιαπωνίας είναι πάρα πολύ δυνατή και είναι νούμερο 1 αγορά στα νομίσματα που έχουν την Una και το Yondari. Δηλαδή και τα χρυσά πεντόλιρα, τα original του 1839, που είναι proof και αυτά τα νομίσματα, αλλά εννοείται επειδή είναι παλιό νόμισμα, είναι περίπου proof 62, proof 63, αλλά και υψηλόβαθμα. Τα περισσότερα από αυτά πάνε στην Ιαπωνική αγορά. Γενικά οι Ιάπωνες έχουν τρέλα με αυτό το σχέδιο, ειδικά με τη Victoria και το Yondari. Είναι ερωτευμένοι με αυτό το σχέδιο, τους αρέσει πάρα πολύ. Έτσι λοιπόν, και από μένα προσωπικά έχουν περάσει αρκετά από τα χέρια μου. 70 είχα 3 στην κατοχή μου. Αυτό είναι ένα κόμμα το οποίο έχουμε εδώ αποκλειστικά για σας. Ένα πανέμορφο σχέδιο. Θα σας κάνει και zoom ο Παύλος για να δείτε καλύτερα πλάνα. Βλέπουμε ότι από τη μία πλευρά έχει την Βασίλισσα Βικτόρια και το Ιοντάρι. Ακριβώς το ίδιο σχέδιο που είχε το γνήσιο πεντόλιρο το 1839 με τη Βικτόρια. Εδώ βλέπετε ότι είναι πιστοποιημένο. Έχουμε επίσης την τύχη να έχει ένα ειδικό ταμπελάκι το οποίο έχει τη Βασίλισσα Ελισάβετ, η οποία απεβίωσε το 2022, άρα είναι ένας ακόμα λόγος το οποίο αποκτά μια μεγαλύτερη συλλεκτική αξία. Και από την πίσω μεριά, όπως είπαμε, το κεφάλι της Βασίλισσας Ελισάβετ και ονομαστική αξία 200 pounds, που είναι οι δύο ουγγιές χρυσό. Όποιο νόμισμα βλέπετε το οποίο έχει 200 pounds ονομαστική αξία, είναι ένα χρυσό νόμισμα δύο ουγγιών. Αυτό βλέπετε εδώ, ένα κόσμο πραγματικά, γι' αυτό σήμερα έβαλα και το γαντάκι μου, για να το δείξω εδώ και στην κάμερα. Ένα πανέμορφο νόμισμα, πραγματικά ένα διαμάντι, ένα στολίδι του αγγλικού νομισματοκοπείου, για να τιμήσει έναν τεράστιο χαράκτη όπως ο William Wyon. Πραγματικά, απίστευτο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Ένα πραγματικά στολίδι. Είμαι πολύ χαρούμενος που έχω ένα τέτοιο νόμισμα στο stock και είμαι σίγουρος ότι θα πουληθεί και γρήγορα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.svcollector.com. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.